Γεια σας σε όλους. Λοιπόν, έχω αυτή την τράπουλα εδώ. Θα τραβήξω τώρα μία κάρτα η οποία θα αντιπροσωπεύει εσένα που σκέφτεσαι ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Τι θα σου έλεγε αν ήταν αυτή τη στιγμή μπροστά σου μέσα από την καρδιά, χωρίς ενδιασμούς, φοβίες, προβληματισμούς και κόμπλεξ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα έλεγε. Πολύ ωραία κάρτα. Ότι θα ήθελε να κοιμηθεί μαζί σου. Όχι όμως μόνο για ερωτικό κρεβάτι, αλλά να περάσει χρόνο μαζί σου. Μάλιστα. Πολύ ωραία κάρτα. Πάμε λίγο και παρακάτω να δούμε τι έχει να μας πει. Τι άλλο θα έλεγε αυτό το πρόσωπο σε σένα. Αυτές οι δύο κάρτες δεν είναι τυχαίες. 2, 3, πόσες είναι. Ορίστε. Σκέψη. Ας τη βάλουμε εδώ κάπου τυχαία. Και ας ξανακόψουμε και ξανά. Να δούμε τι θα σκεφτόταν και τι σκέφτεται. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχει δηλαδή μία απόσταση μεταξύ σας, συναισθηματική και χιλιομετρική. Σίγουρα φοβάται αν υπάρχει άλλο άτομο δίπλα σου. Θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει και κρυφή παρακολούθηση ανάμεσά σας. Βγαίνει βέβαια και αυτή η πολύ σημαντική κάρτα, η οποία δείχνει ότι θα δεις αυτό το πρόσωπο. Βλέπω ότι θα ρωτήσει άτομα που σε γνωρίζουν και τι άλλη καλύτερη κάρτα αυτή εδώ μαζί με τον ήλιο, που σημαίνει ότι αυτό το πρόσωπο έχει συναισθήματα για σένα και αν σκέφτεσαι αυτό το άτομο τώρα, αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες πολύ έντονη, είναι γιατί έχει συναισθήματα για σένα και σου στέλνει την ενέργειά του. Φιλάκια πολλά σε όλους.